Η διδασκαλία των ξένων γλωσσών στο δημόσιο σχολείο καθορίζεται από το ενιαίο πρόγραμμα σπουδών, το οποίο είναι κοινό για όλες τις γλώσσες που διδάσκονται αυτή τη στιγμή στην υποχρεωτική εκπαίδευση, ξεκινώντας από την τρίτη δημοτικού και φτάνοντας έστω και την τρίτη γυμνασίου. Το πρόγραμμα σπουδών υιοθετεί την εξάβαθμη κλίμακα του κοινού ευρωπαϊκού πλαισίου αναφοράς για τις γλώσσες. Αποτελεί στην πραγματικότητα ένα πλαίσιο αναφοράς, σχεδιασμένο με βάση τα 6 επίπεδα γλωσσομάθειας, δηλαδή Α1, Α2, και φτάνει στην τρίτη γυμνασίου στο επίπεδο Β1. Σε κάθε επίπεδο περιγράφονται οι γνώσεις και οι επικοινωνιακές ικανότητες που πρέπει να αποκτηθούν στην ξένη γλώσσα, ώστε να θεωρηθεί κάποιος επαρκής χρήσης της γλώσσας στο αντίστοιχο επίπεδο. Αυτά τα στοιχεία είναι κοινά για όλες τις γλώσσες, αδιάφορα από τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της κάθε μίας. Η εφαρμογή του προγράμματος σπουδών στο σχολείο προβλέπει τη διδασκαλία της ξένης γλώσσας σε επίπεδα και όχι ανά τάξη. Αυτό απαιτεί μεγάλη οργάνωση του σχολείου, για παράδειγμα τη δημιουργία ζώνης ξενόγλωσσων μαθημάτων, ώστε οι μαθητές να εντάσσονται σε τμήματα αντίστοιχα με το επίπεδό τους και άσχετα από την τάξη στην οποία φοιτούν. Έτσι θα μπορούσε, σύμφωνα με τον οδηγό του εκπαιδευτικού, ένας μαθητής της 5ης Δημοτικού που βρίσκεται στο επίπεδο Β1, λοιπόν, να παρακολουθήσει την τάξη αυτή μαζί με μαθητές της 6ης Δημοτικού. Και τι θα κάνει την επόμενη χρονιά? Θα πηγαίνει για αγγλικά στο γυμνάσιο? Είναι προφανές ότι τα επίπεδα δεν μπορούν να επιβλήσουν, επειδή αλλάζει η βαθμίδα εκπαίδευση. Οι ώρες διδασκαλίας που απαιτεί κάθε επίπεδο για την ολοκλήρωσή του δεν καλύπτονται σε μία σχολική χρονιά. Συνεπώς, πρέπει να γίνει καταμερισμός των επιπέδων σε τάξεις. Στα αγγλικά, για παράδειγμα, το επίπεδο Α1 καλύπτεται σε 3 τάξεις, από την 3η Δημοτικού έως και την 5η. Για να μπορέσει να προσδιοριστεί το επίπεδο κάθε τάξη, χρησιμοποιούνται επίπεδα, υποεπίπεδα με μείον και συν. Α1 μείον, Α1, Α1 συν και ούτω καθεξής. Αυτή η διαφοροποίηση όμως αφορά μόνο το χαρακτηρισμό του επίπεδου. Η ύλη στα επίπεδα προγράμματος σπουδών παραμένει ενιαία, δεν επιμερίζεται. Συνεπώς, το πρόγραμμα σπουδών δεν μπορεί να αξιοποιηθεί από τον εκπαιδευτικό. Το πρόβλημα είναι ιδιαίτερα έντονο στη δεύτερη ξένη γλώσσα, η οποία διδάσκεται 2 ώρες την εβδομάδα. Για να καλυφθεί η ύλη ενός μόνο επίπεδου, του Α1, απαιτούνται 5 χρόνια, ξεκινώντας από την 5η Δημοτικού έως και την 3η Γυμνασίου, και εμπλέκονται 2 βαθμίδες εκπαίδευσης. Σε αυτό το σημείο πρέπει να τονίσουμε ότι στη διδασκαλία της δεύτερης ξένης γλώσσας συναντάμε γενικώς πολλά παράδοξα. Ένα παιδί να διδάσκεται στο Δημοτικό τα γαλλικά και στο Γυμνάσιο τα γερμανικά, ή το αντίστροφο. Ακόμα και διαφορετική δεύτερη ξένη γλώσσα μπορεί να διδάσκεται από την 5η στην 6η τάξη. Κάτι που το βλέπουμε κυρίως σε σχολεία της επαρχίας. Επίσης, σε μερικά γυμνάσια διδάσκονται τα ιταλικά, ενώ δεν προβλέπεται η διδασκαλία του στο δημοτικό και δεν συνεχίζεται στο λύκειο. Στην Α' Λυκείου, οι μαθητές έχουν απαλλαγή από την δεύτερη ξένη γλώσσα, ενώ στην Β' Λυκείου βαθμολογούνται πάλι κανονικά. Αυτά είναι μερικά μόνο παραδείγματα που δείχνουν ότι δεν υπάρχει ουσιαστικό σχεδιασμό για τη διδασκαλία ξένων γλωσσών. Τελικά, οφείλει στις οικογένειες να στέλνουν τα παιδιά τους στα ειδικά φροντιστήρια, ώστε να ολοκληρώσουν την εκμάθηση της ξένης γλώσσας που επιλέγουν. Το γεγονός ότι είναι ένα το πρόγραμμα σπουδών, κοινό για το δημοτικό και το γυμνάσιο, δεν το καθιστά από μόνο του ενιαίο. Το ενιαίο πρόγραμμα απαιτεί την αναμόρφωση του περιεχομένου του μαθήματος με τρόπο ώστε να υπάρχει συνοχή των αναλυτικών προγραμμάτων των 2 βαθμίδων, με ελεύθερη επιλογή της δεύτερης ξένης γλώσσας στο δημοτικό, χωρίς τους περιορισμούς για τη συγκρότηση τμήματων που ισχύουν σήμερα. Μόνο τότε μπορούμε να μιλάμε για ενιαίο πρόγραμμα σπουδών πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Σύμφωνα με το πρόγραμμα σπουδών, αναλυτικό πρόγραμμα δεν προβλέπεται να υπάρξει. Στα αναλυτικά προγράμματα που σχεδιάζονται κεντρικά, η επιλογή της ύλης γίνεται αυθαίρετα και διαστητικά. Δεν υπάρχουν, λένε, αντικειμενικά κριτήρια για την επιλογή της ύλης. Ακόμα και τη δυσκολία των γραμματικών δομών τη θεωρούν υποκειμενική. Ο εκπαιδευτικός είναι ελεύθερος να διαμορφώσει το δικό του αναλυτικό πρόγραμμα, επειδή μόνο εκείνος έχει τη βαθιά γνώση και την εμπειρία των μαθητών και του σχολικού περιβάλλοντος. Ακόμα και αν ισχύει αυτό, πώς θα ξέρει τι έχει προηγηθεί, ειδικά όταν η ύλη απλώνεται σε 5 τάξεις. Σε αυτό μπορεί να μας βοηθήσει ένας κατάλογος με θέματα που καλύπτονται από βιβλία του Δημοτικού και Γυμνασίου άλλων αντικειμένων. Θα μπορούσε, λέει, για παράδειγμα, ο εκπαιδευτικός στη θεματική «Εγώ και οι άλλοι» να καλύψει τους επικοινωνιακούς στόχους «Αυτοπαρουσιάζουμε», «Παρουσιάζω κάποιον και χαιρετώ»,
επειδή αυτή η στόχη είναι γνωστή από το βιβλίο γλώσσας της πρώτης δημοτικού. Ο δημοτικός κατάλογος του προγράμματος σπουδών είναι άχρηστος. Τα θέματα της ξένης γλώσσας έχουν πάντα σχέση με τη ζωή των μαθητών και το περιβάλλον στο οποίο ζουν, ακόμα και αυτά των πιο προχωρημένων επιπέδων. Το νέο πρόγραμμα σπουδών διασφαλίζει την ασυνέχεια. Το μάθημα δεν μπορεί να έχει καμία συνοχή, καμία ιστόρυψη, καμία πρόοδο. Η διέστηση και η εμπειρία αντικαθιστούν τη γνώση. Τα πάντα είναι σχετικά και υποκειμενικά. Στο τέλος όμως περιμένουν οι εξετάσεις και αυτές σχεδιάζονται με επιστημονικό τρόπο, είναι αδιαφοροποίητες και απολύτως αντικειμενικές. Η διδασκαλία της ξένης γλώσσας στοχεύει στην ανάπτυξη επικοινωνιακής ικανότητας, γλωσσικής επίγνωσης, διαπολιτισμικής συνείδησης και διαμεσολαβητικής ικανότητας των μαθητών. Στο πρόγραμμα σπουδών, μάλιστα, ενισχύεται ο ρόλος της διαμεσολάβησης συγκριτικά με το κρατικό πιστοποιητικό γλωσσομάθειας. Η διαγλωσσική διαμεσολάβηση, δηλαδή η μεταφορά νοήματος από τη μία γλώσσα σε μια άλλη, σύμφωνα με την επικοινωνιακή περίσταση, γίνεται αμφίδρομα τώρα, από και προς την ξένη γλώσσα, ενώ προστίθεται και η ενδογλωσσική, η μεταφορά δηλαδή νοήματος εντός της ξένης γλώσσας με αλλαγή κώδικα. Η διαμεσολάβηση είναι μια σύνθετη δεξιότητα που απαιτεί ιδιαίτερη εξάσκηση και για τον ίδιο τον εκπαιδευτικό. Ο οδηγός του εκπαιδευτικού δίνει παραδείγματα σχεδίων μαθήματος. Θα περιγράψω ένα από τα γερμανικά. Οι μαθητές βλέπουν μία εικόνα με δύο νομίσματα, όπου απεικονίζονται η πύλη του Βραντεμβούργου και ο καθεδρικός ναός της κολονίας, και δύο πρόσωπα, ο Heinrich Heine και ο Gottfried Wilhelm Leibniz, περιγράφουν τα νομίσματα στα ελληνικά, σημειώνουν τα χαρακτηριστικά τους και βλέπουν στη συνέχεια μια μικρή ταινία σχετική με νομίσματα, ώστε να είναι σε θέση να περιγράψουν το περιεχόμενο της ταινίας στην ξένη γλώσσα. Γλωσσικό όφελος από αυτή την άσκηση δεν υπάρχει. Τα νομίσματα είναι όλα στο κοιλά. Η επαφή με τον γερμανικό πολιτισμό μένει στο επίπεδο του ονόματος και η διαμεσολάβηση σίγουρα δεν επιτυγχάνεται. Όταν η διδασκαλία περιορίζεται σε ένα χρηστικό επικοινωνιακό επίπεδο, η όποια επαφή με τον πολιτισμό αναγκαστικά παραμένει επιφανειακή. Δεν μπορεί να εμφανθεί. Η προηγούμενη εποχή απαιτούσε εκπαίδευση για σταθερότητα. Η ερχόμενη απαιτεί εκπαίδευση για αστάθεια. Στη νέα εποχή, οι σταθερές του παρελθόντος δεν έχουν θέση. Στην εποχή των γρήγορων αλλαγών, τα βιβλία αποδεικνύονται δυσλειτουργικά. Δεν ταιριάζουν στο σχολείο της διαφορετικότητας και της ατομικότητας. Σύμφωνα με το πρόγραμμα σπουδών, τα βιβλία δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να καθορίσουν αυτά αποκλειστικά την εκπαιδευτική διαδικασία. Πρέπει να αποσυρθούν, να μπουν στο ντουλάπι και να γίνουν τα διαθέσιμα, όπως τα ονομάζουν, τα οποία μπορούν να αξιοποιηθούν μόνο ως τράπεζα ιδεών. Στο νέο σχολείο, ο μαθητής δεν χρειάζεται βιβλία για να μάθει ξένες γλώσσες. Η βιωματική μάθηση είναι πιο αποτελεσματική. Είναι δύσκολο τη γλώσσα, την οποιαδήποτε γλώσσα, μυθική ή ξένη, λένε, να τη μάθει κανείς εγκεφαλικά, αν δεν τη χρησιμοποιήσεις τη γλώσσα και μάλιστα αν δεν τη ζήσεις σε ρεαλιστικές συνθήκες επικοινωνίας, δεν θα τη μάθεις. Αυτές οι θεωρίες μας πάνε πίσω στην εποχή των Κάστερ Βάιντερ της Γερμανίας και των Ανδρακορίδων του Βελγίου. Το σχολείο ετοιμάζει τον εργαζόμενο του αύριο, ο οποίος πρέπει να είναι ικανός να εργάζεται παραγωγικά σε μια γλωσσικά και πολιτισμικά πολύμορφη κοινωνία. Συνεπώς, είναι σημαντικό να αποκτήσει μια πολυγλωσσική επικοινωνιακή ικανότητα. Η άριστη γνώση ξένων γλωσσών δεν κρίνεται πια αναγκαία. Το ιδεώδες του φυσικού ευνοπομιλητή εγκαταλείπεται. Βασικός άξονας της ευρωπαϊκής πολιτικής για τις ξένες γλώσσες είναι η πολλαπλογλωσσία, δηλαδή μια λειτουργική πολυγλωσσία. Στόχος είναι η απόκτηση ενός γλωσσικού ρεπερτορίου που διαμορφώνεται ως μια διαβίου διαδικασία. Εδώ είναι που εξηγείται τελικά γιατί η διδασκαλία της ξένης γλώσσας ως μία από τις 8 αναγκαίες βασικές ικανότητες για τη διαβίου μάθηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετίζεται μόνο με την επικοινωνία στην ξένη γλώσσα και όχι με τη βαθύτερη κατανόησή της. Με άλλα λόγια, μαθαίνω μία ή πολλές ξένες γλώσσες, ίσα-ίσα για να επικοινωνώ, για να διεκπεραιώνω μία εργασία. Στο νέο σχολείο, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης δημιουργούν περιβάλλοντα βιωματικής μάθησης. Μέσω του Facebook, του Twitter και άλλων εργαλείων, οι μαθητές μπορούν να έρθουν σε επαφή με συνομήλικους τους που ζουν σε άλλες περιοχές του πλανήτη και να συνομιλήσουν για θέματα που τους ενδιαφέρουν, χρησιμοποιώντας διάφορες γλώσσες. Έτσι μπορεί ο καθένας να χτίσει την ατομική του πολυγλωσσία.
Σε αυτό το πλαίσιο, σήμερα η διδασκαλία ξένων γλωσσών στο δημόσιο σχολείο αναπτύσσεται ως μια καρικατούρα των πραγματικών δυνατοτήτων της εποχής μας. Το Υπουργείο Παιδείας περιορίζει το ρόλο του στις γραμμές του επιτελικού κράτους, που αποκτεύει και διενεργεί την πιστοποίηση της προμάθειας, μεταφέροντας τις ευθύνες για την εκμάθηση στους εκπαιδευτικούς, μαθητές και γονείς. Για μια ολοκληρωμένη προσέγγιση της εκμάθησης της ξένης των ξένων γλωσσών, απαιτούνται μια σειρά από προϋποθέσεις. Η πρώτη και κύρια αφορά το ίδιο το περιεχόμενο της διδασκαλίας, που σχετίζεται με όσα είπαμε παραπάνω, δηλαδή η διδασκαλία να μην περιορίζεται σε ένα χρηστικό επικοινωνιακό επίπεδο, αλλά να αντιμετωπίσεται ουσιαστικά σαν όργανο άμεσης επικοινωνίας και δημιουργικής επαφής με τους πολιτισμούς άλλων λαών, πολύτιμη για την καλλιέργεια και τη διεθνιστική συνείδηση του νέου ανθρώπου. Επιπλέον, έχει μεγάλη σημασία η ηλικία που ξεκινάει η εκμάθηση της ξένης γλώσσας. Στο βαθμό που δεν έχει κατακτηθεί ένα σχετικά στοιχειώδες οργανωμένο επίπεδο γνώσης της ίδιας της μητρικής γλώσσας, που είναι και η βάση για την οργάνωση της σκέψης, αλλά και για την κατοχή μιας ξένης γλώσσας, δεν μπορεί να γίνεται λόγος για ουσιαστική επαφή με το γλωσσικό πλούτο άλλων πολιτισμών. Ο μαρξιστής ψυχολόγος Βιγκότσκι υποστήριζε ότι η εκμάθηση μιας ξένης γλώσσας μπορεί να ανοίξει δρόμο για την κατοχή ανώτερων μορφών μητρικής γλώσσας, και τόνισε παράλληλα ότι η εκμάθηση αυτή πρέπει να βασίζεται ολοφάνερα σε ένα ορισμένο επίπεδο ανάπτυξης της μητρικής γλώσσας. Κι όμως τα αγγλικά, με βάση τις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχουν μπει πρώτα στην πρώτη και δευτέρα δημοτικού και τώρα πια και στα νηπιαγωγεία, την ώρα που τα παιδιά δεν έχουν μάθει καλά να μιλούν και να γράφουν στη μητρική τους γλώσσα. Βέβαια, για να στηριχθεί ένα τέτοιο περιεχόμενο και μια τέτοια μεθοδολογία χρειάζεται και απαιτείται να υπάρχει μόνιμο προσωπικό εκπαιδευτικών ξένων γλωσσών που στελεχώνει τα σχολεία στην αρχή και όχι στη μέση ή στο τέλος της χρονιάς, με αίθουσες διδασκαλίας διαμορφωμένες με τον κατάλληλο εξοπλισμό ως γλωσσικά εργαστήρια, με αναμόρφωση του ορολογίου προγράμματος, ώστε τελικά να οδηγείται ο μαθητής με έναν ομαλό και παιδαγωγικά ορθό τρόπο να παίρνει το πτυχίο μέσα από το δημόσιο σχολείο, χωρίς να αναγκάζεται να αποτρέξει στην ιδιωτική εκπαίδευση και τα φροντιστήρια. Για να δοθεί όμως μια τέτοια κατεύθυνση στη διδασκαλία των ξένων γλωσσών, απαιτείται να αλλάξει συνολικά ο προσανατολισμός της εκπαίδευσης και κυρία της οικονομίας, ώστε να έχουμε ένα σχολείο που δεν θα υποτάσσεται στις ανάγκες και στις προτεραιότητες του κεφαλαίου, αλλά στις ανάγκες και τις προτεραιότητες του λαού και των παιδιών του. Και στο ζήτημα της εκμάθησης των ξένων γλωσσών, η πρόταση του Κομμουνιστικού Κόμματος για το ενιαίο 12χρονο σχολείο σύγχρονης γενικής παιδείας είναι που δίνει απάντηση στα σημερινά αδιέξοδα εκπαιδευτικών μαθητών και γονιών.